Καλησπέρα σας, είμαι ο Λευτέρης Φιλιππάκης και αυτό είναι το 4ο επεισόδιο του Planet Automation. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα PLC. Τι είναι ένα PLC? Εμφανισιακά είναι ένα κουτί με πολλές τρύπες. Εσωτερικά είναι ένας μικρός υπολογιστής. Στην πραγματικότητα όμως είναι η καρδιά των σύγχρονων αυτοματισμών. Τα αρχικά PLC σημαίνουν Programmable Logic Controller και στα ελληνικά προγραμματιζόμενοι λογικοί ελεγκτές. Από τη λέξη ελεγκτές καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για μία μονάδα που ελέγχει. Δηλαδή, με βάση τις εισόδους που δέχεται, το PLC ελέγχει τι θα συμβεί στις εξόδους του. Οι είσοδοι μπορεί να είναι αισθητήρια, διακόπτες, αναλογικά σήματα και άλλα. Η λέξη λογική σημαίνει πως το αποτέλεσμα που θα δώσει τις εξόδους του εξετάζεται από τους λογικούς κανόνες που του διδάσκουμε. Από μόνο το PLC δεν κάνει τίποτα. Όπως κάθε υπολογιστής, θέλει τον κατάλληλο κώδικα για να του δώσει οδηγίες. Δηλαδή, μόλις διαβάσει ένα σήμα στην είσοδό του, ανατρέχει στον κώδικα που του έχουμε γράψει για να δει τι πρέπει να κάνει. Για παράδειγμα, αν είναι νύχτα και μπαίνω μέσα στο δωμάτιο, άναψέ μου τα φώτα. Υπάρχει λόγος που τονίζω το και. Γιατί το και αποτελεί έναν λογικό όρο που ενώνει δύο εισόδους σε μια συνθήκη. Οπότε, αν είναι μέρα και εγώ μπω στο δωμάτιο, τι θα πρέπει να κάνει το PLC? Τίποτα. Αλλιώς κάποιος δεν παρακολουθούσε προσεκτικά τον Λευτέρη. Τώρα το προγραμματιζόμενοι αναφέρεται στο γεγονός ότι ο άνθρωπος έχει τη δυνατότητα να ορίσει όλες τις πιθανές συνθήκες που επιθυμεί για να έχει τα αποτελέσματα που θέλει. Σημαντικό πλεονέκτημα εδώ είναι ότι ανά πάσα στιγμή μπορούμε να επαναπρογραμματίσουμε το PLC να κάνει κάτι άλλο. Παραδείγματος χάρη, όταν είναι μέρα και η μητέρα σου επιχειρήσει να μπει στο δωμάτιο, να την κλειδώσει απ' έξω! Με λίγα λόγια, το PLC είναι ένα σύστημα αυτόματων διακοπτών. Δηλαδή, ανοιγοκλίνει πράγματα. Μπορεί να ακούγεται απλό, αλλά ολόκληρος ο ηλεκτρονικός κόσμος λειτουργεί με ανοιγοκλεισίματα. Ακόμη και αυτό το υπέροχο επεισόδιο, άμα δεν ήταν αυτή η υπέροχη κάρτα γραφικών σας να το κάνει εικόνα, θα το διαβάζατε σε 0 και 1. Δηλαδή, στη γλώσσα που καταλαβαίνει ο υπολογιστής σας. Όμως τι γίνεται μες στο PLC? Είπα πως το PLC εσωτερικά είναι σαν μικρός υπολογιστής. Αυτό διότι εκτελεί πράξεις τις οποίες τις μεταφράζει σε αποτελέσματα στον πραγματικό κόσμο. Αυτές οι πράξεις ορίζονται από το χρήστη μέσω κώδικα. Οι γλώσσες προγραμματισμού τους διαφέρουν αναλόγως στο μοντέλο και τον κατασκευαστή. Παρ' όλα αυτά, η λογική πάντα παραμένει ίδια. Στόχος του προγράμματος είναι να παρακολουθήσει την κατάσταση των εισόδων του και μόλις αλλάξει κάτι, να κοιτάξει μέσα στον κώδικα για το τι ενέργειες πρέπει να κάνει. Όπως το παράδειγμα με την πόρτα και τα φώτα. Μπορεί το φωτοκύτταρο να λέει στο PLC ότι είναι νύχτα, αλλά το PLC θα περιμένει να ανοίξει και η πόρτα για να ανάψει το φως. Προσοχή, και η πόρτα. Στην καθημερινότητά μας τα PLC τα συναντάμε σε ασανσέρ, σε πλυντήρια αυτοκινήτων, σε Luna Park και άλλα. Όλα αυτά λειτουργούν με διαδοχές κινήσεων, με κάποια λογική σειρά. Χαρακτηριστικά, μόλις μπει στο ασανσέρ, πατάς εσύ το κουμπί για να πας στον 4ο όροφο. Ωραία. Πριν κλείσουν οι πόρτες, μπαίνει κι άλλος ένας μέσα. Αυτός πατάει να πάει στον 1ο όροφο. Ποιος θα πάρει την προτεραιότητα? Εσύ που πάτησες πρώτος να πας στον 4ο ή αυτός που πάτησε τελευταίος να πάει στον 1ο? Εδώ λοιπόν έχει κόψει τον κόλλο του κάποιος αυτοματιστής και έχει γράψει ένα λογικό κώδικα, ο οποίος χειρίζεται αυτές τις καταστάσεις με κάποια κριτήρια δικαιοσύνης, ώστε τελικά να πας εσύ πρώτος στον 4ο όροφο και ο άλλος μετά στον 1ο. Όμως βρίσκουν χρήση και σε πιο περίπλοκες εφαρμογές. Θυμάστε τις γραμμές παραγωγής που σας έδειξα στο προηγούμενο επεισόδιο? Εκεί τα πάντα ελέγχονται μέσω PLC ώστε να επιτυγχάνεται ο άρτιος συγχρονισμός των φαινομενικά ξεχωριστών μηχανημάτων, έτσι. Πού ξέρεις εσύ τώρα ότι αυτός ο ρομποτικός βραχίωνας σχετίζεται με αυτή την πλατφόρμα και με αυτή την ταινία και με τον άλλο ρομποτικό βραχίωνα και με τον παππού μου και με τη γιαγιά μου και με τη θεία? Οπότε μόλις καταλάβει το PLC ότι το αμάξι πέρασε από τη διαδικασία του βιδώματος, θα το στείλει για βάψιμο. Θα ρωτούσε κανείς, πώς φτάσαμε στα PLC σήμερα? Κάποτε οι άνθρωποι χειρίζονταν περίπλοκα συστήματα με ρελέδες που λειτουργούσαν περίπου σαν διακόπτες. Φαντάσου δηλαδή τώρα να θέλεις να πλύνεις το αμάξι σου στο car wash της γειτονιάς και να πρέπει να το χειρίζεσαι σαν βιντεοπαιχνίδι. Πατάς το W για να σου πλύνει το μπροστά αριστερό φως, το ε για να σου πλύνει το πίσω δεξιά, το όμικρον για να σου πλύνει την αριστερή ρόδα, το y για να σου πλύνει τον πάνω καθρέφτη. Ποιο πάνω καθρέφτη? Δεν λέω, πλάκα θα είχε, αλλά με το PLC είναι πιο cool. Πατάς ένα κουμπί, οι γκόμενες πλένουν εσένα και το αμάξι πλένεται μόνο του. Για περισσότερες πληροφορίες, γκουγκλάρετε.